Βρισκόμαστε στο χώρο όπου η ομάδα αλληλεγγύης Αλιβερίου συγκεντρώνει ουσιαστικά όλο το έργο της και σήμερα κοντά μας έχουμε τον Ανδρέα Γεωργουσόπουλο, συγκεκριμένα τον πρόεδρο της ομάδας της συγκεκριμένης, για να μας πει δύο λόγια σχετικά με το πότε δημιουργήθηκε αυτή η ομάδα και ποιοι τελικά είναι οι λόγοι και φυσικά από ποιους απαρτίζεται. Ανδρέα, ο λόγος σε σένα. Να σας ευχαριστήσουμε καταρχάς για τη συμπαράσταση όλο αυτόν τον καιρό και για τη συγκεκριμένη ημέρα. Το έργο μας ξεκίνησε περίπου πριν 2 χρόνια, το 2012, αρχές καλοκαιριού, και έχουμε αναπτύξει ένα πλήθος δραστηριοτήτων από σύντηση, από ανοιχτική διδασκαλία, ψυχολογική υποστήριξη, φαρμακευτική και ιατρική στήριξη, με διάφορους επιμέρους κλάδους. Ξεκινήσαμε σαν παρέα, με κάποιες συζητήσεις, και αφορμή ήταν και οικονομικές συγκυρίες, και απλά θέλαμε να καταλήξουμε στο πώς και τι θα γίνει, πώς θα εξελιχθεί δηλαδή. Πότε ξεκινήσατε, Ανδρέα, σαν ομάδα? Αρχές καλοκαιριού, ήταν το 2012, περίπου Ιούνιο-Ιούλιο, για να δούμε πώς και τι θα καταλήξουμε. Κάναμε κάποιες συζητήσεις στην αρχή, δεν ξέραμε δηλαδή και εμείς ήμασταν στον αέρα πώς θα γίνει η στόχη και αυτά. Και εν πάση περιπτώσει βρέθηκε με βάθος χρόνου το πώς θα λειτουργήσει η ομάδα. Μέσα λοιπόν σε περίπου 2 χρόνια βλέπουμε ότι η ομάδα αλληλεγγύης Αλιβερίου έχει γίνει γνωστή και σε πάρα πολλές περιοχές της Εύβοιας γενικά. Ακούμε ότι μιλάνε για σας. Έχετε κάνει τεράστιο έργο. Πριν λίγο επισκεφθήκαμε τις αποθήκες του χώρου. Είδαμε πολλά φάρμακα, τρόφιμα, ρούχα. Αυτό σημαίνει ότι ο κόσμος, και χάρη βέβαια στη δική σας προσπάθεια, αλλά και στην θέληση του κόσμου, ανταποκρίνεται σε όλο αυτό. Υπάρχει διάθεση γενικά σε αυτή την ατομοκεντρική κοινωνία άνθρωπος να βοηθάει στην άνθρωπο? Κοιτάξτε, θεωρώ ότι ένας λόγος παραπάνω που οι οικονομικές συγκυρίες είναι πιο δύσκολες τώρα, και οι άνθρωποι ευαισθητοποιούνται πολύ πιο εύκολα από ό,τι πριν. Καταλαβαίνουν δηλαδή το πρόβλημα ότι πάει την πόρτα, και υπάρχει ευαισθητοποίηση μεγάλη σε όλο αυτό. Επομένως ο εθελοντισμός έχει γίνει για κάποιους τρόπο ζωής. Έχει γίνει τρόπο ζωής, ναι. Ανδρέα, η ομάδα κατά καιρούς υλοποιεί κάποιες δραστηριότητες και γύρω από τον πολιτισμό, έχετε ιδιαίτερη ευαισθητοποίηση και με το περιβάλλον. Πρόσφατα το λιμάνι του Καράβου το καθαρίσατε, πραγματικά ενδιαφέρεστε πιο πολύ και από αρμόδιες αρχές, η αλήθεια είναι σημαντική πολύ η αρρωγή σας. Τι άλλο να περιμένουμε από εσάς? Γενικά με το περιβάλλον υπάρχει ευαισθητοποίηση και γενικά ευαισθητοποιείται και ο κόσμος και στηρίζει αυτό το πράγμα και μας ενθαρρύνει να κάνουμε και περισσότερα πράγματα. Είχαμε ξεκινήσει με τον πρώτο καθαρισμό το 2012, οι πρώτες μας δράσεις ήταν που είχαμε καθαρίσει το λιμάνι του Καράβου. Συνεχίσαμε μετά γενικά ό,τι έχει να κάνει με το περιβάλλον, με σεμινάρια αγροτικά, ό,τι έχει να κάνει και με το πρωτογενή τομέα. Καθαρίσαμε φέτος το λιμάνι, και συνεχίζουμε με διάφορες δράσεις, συγκεκριμένα τέλη Οκτωβρίου. Θα γίνει μια διάλεξη ομιλία από τον κύριο Φιλόπουλο, τον αντιπρόεδρο της Αντικαρκυνικής Εταιρείας της Ελλάδας, και συνεχίζουμε μέσα και στα Χριστούγεννα με κάποιες άλλες δράσεις, με συγκέντρωση τροφίμων, και μετά από το νέο έτος θα βγει και το καινούργιο πρόγραμμα με ακόμα περισσότερες δράσεις. Άψογα. Η πρόσφατη εκδήλωση αυτή με την αντικαρκυνική ενημέρωση που αφορά σαφώς και πάρα πολλούς συνανθρώπους μας και γυναίκες κλπ. Φαντάζομαι θα αναφερθούν τρόποι πρόληψης. Ναι, είναι η διάγνωση, έγκαιρη διάγνωση, δεν θυμάμαι και τον τίτλο ακριβώς, να σας το περιγράψω. Είναι για τον καρκίνο του μαστού, εν ώψη του μήνα Οκτωβρίου που είναι ο παγκόσμιος μήνας, ναι, αντικαρκυνικό. Αντικαρκυνική εταιρεία που έχει θεσπιστεί, ας πούμε. Θα γίνει για γυναίκες. Ίσως υπάρξει και κάποια ενδεχόμενη εξέταση? Οι εξετάσεις είχαν γίνει από τον Απρίλιο, από το κινητό μαστογράφο που είχαμε φέρει εδώ στο Αλιβέρι, στο οποίο εξεταστήκαν οι γυναίκες και θα δοθούν και κάποια αποτελέσματα από την τότε εξέταση και θα γίνει και ομιλία για την έγκαιρη πρόληψη του καρκίνου του μαστού. Ξέρουμε συγκεκριμένα χώρο και ώρα που θα γίνει όλο αυτό? Θα γίνει στο Γυμνάσιο Αλιβερίου, ημέρα Σάββατο 1η Νοεμβρίου, είναι 6 ώρα το απόγευμα. Πολύ ωραία. Ευχόμαστε καλή επιτυχία